Πάει καλά. Γεια. Γεια. Δεν κατάλαβα. Ποιος σε κάλεσε σένα? Εγώ την κάλεσα για να την ακούσουμε. Τι, πειράχτηκες? Μπα, καθόλου. Λοιπόν, σας αφήνω τώρα. Έχω μάθημα. Χριστίνα, πού πας? Δεν τελειώσαμε την πρόβα. Γεια σας. Η ιστορία που θα παρουσιαστεί σε λίγο μπροστά σας συμβαίνει λίγο πολύ σε κάθε σχολείο, σε κάθε κοινωνία, κάθε εποχή. Αυτό που δεν πρέπει να ξεχνάμε είναι πως ο κάθε άνθρωπος, ανεξαρτήτως της παιδείας που έλαβε και του πολιτισμού στον οποίο ανατράφηκε, έχει μέσα του την ίδια φλόγα της ανθρώπινης φύσης που έχουμε όλοι μας. Έχει δηλαδή την ικανότητα να αγαπά, να σκέπτεται, να δημιουργεί, να θαυμάζει και να ζει σε κοινωνία. Ίσως να διαφέρει σε κάποια εξωτερικά χαρακτηριστικά ή συνήθειες από εμάς, αλλά αυτό θα έπρεπε μάλλον να ξυπνούσε το ενδιαφέρον μας για να το γνωρίσουμε καλύτερα, και όχι τον φόβο, την κατάκριση και την περιφρόνηση. Το σχολείο μας πάει χάλασε. Έχει γεμίσει από δάφτους. Μέσα να έχει πέσει επιδημία. Καλά τώρα, γιατί ενοχλείσαι τόσο? Νομίζω βιάζεσαι να βγάλεις συμπεράσμα. Γιατί δεν την γνώριζες πρώτα? Μάλλον το λες για αστείο. Σιγά μην πέσω στο επίπεδό της. Εμένα πάντως δεν μου φαίνεται και τόσο άσχημο που έχουμε και ξένους στο σχολείο. Αρχίζει να μου τη πας επικίνδυνα. Άσε που αυτή και η οικογένειά της μπορεί να βρίσκονται εδώ παράνομα. Υπερβάλλεις, σταμάτα να είσαι τόσο αρνητική. Άκου λίγο. Εμένα ο πατέρας μου είναι στο ενεργειακό εδώ και 3 μήνες. Κάποιοι, σαν κι αυτούς, θα παίρνουν χοντρά από την κυβέρνηση μόνο και μόνο γιατί έτυχε να περνάνε από εδώ. Έχουν ώρα ανεκπαίδευση, λεφτά για φαγητό, για ρούχα, για ενίκιο και παίρνουν και τις δουλειές μας. Δεν φταίει η οικογένειά της που είναι μετανάστης. Κάποιοι σοβαροί λόγοι θα υπάρχουν. Για ένα πράγμα είμαι βέβαιη. Αυτοί μόνο προβλήματα φέρνουν. Λοιπόν, σ' αφήνω τώρα γιατί μου την έσπασες. Δεν καταλαβαίνω γιατί την υποστηρίζεις. Είδες εσύ στην καρτίνα, πήγαινες γαρά Σισίλιο. Γεια. Ευχαριστώ. Κάτσε. Δεν αξίζει να ασχολείσαι με αυτούς. Έτσι κάνουν με όλους. Αλλά περισσότερο με τους καινούριους. Με λένε Ράνια, είμαι στη Δευτέρα. Με λένε Σάρα, και εγώ στη Δευτέρα. Από πού έχεις έρθει? Μεταγραφή από Ελλάδα. Βρισκόμουν εκεί για 3 χρόνια. Τώρα εξηγείται πως γνωρίζεις πολύ καλά τα ελληνικά. Ναι, μου αρέσουν τα ελληνικά. Αν και δυσκολεύτηκα λίγο στην αρχή. Πες μου τώρα, τι συμβαίνει με αυτούς? Άσους αυτούς. Αν τους δώσεις να καταλάβουν πως σε ενοχλεί ο τρόπος που ενεργούν, θα ασχοληθούν περισσότερο μαζί σου. Άρα κράτα αποστάσεις. Μάλλον έχεις δίκιο. Ευχαριστώ για τις συμβουλές. Δεν μου λες, το απόγευμα τι κάνεις? Θα πάμε με τις φίλες μου στην Ανεξαρτησίας. Έρχεσαι? Δεν έχω κάτι κανονισμένο, άρα γιατί όχι. Ευκαιρία να γνωρίσω και τις φίλες σου. Και εμένα έτσι μου φερθήκα στην αρχή όταν πρωτεύθα στο σχολείο. Αυτή τη φορά όμως το έχουν παρακάνει. Η Σάρα πρέπει να ντρέπει και πολύ. Δεν θα ήθελα με τίποτα να ήμουν στη θέση της. Αυτή η τύπη είναι ανόητη. Θέλουν να το παίζουν μάγκες. Ελπίζω να ξεπεράσουν το κόλλημα που έχουν. Τάνια! Γεια σας, κορίτσια! Κορίτσια, να σε γνωρίσω μια καινούργια μου φίλη, τη Σάρα. Δεν είπαμε ότι δεν θέλουμε κανένα ξένο στην παρέα? Καλά ρε Ράνια. Από όλες τις συμμαθήτριες, αυτή βρήκες. Δεν είναι σαν εμάς. Δεν θέλουμε ξένους. Ναι. Ερχόμαστε. Κορίτσια, τα αγόρια μας περιμένουν. Φύγαμε. Φαντάζεσαι με αυτό το φόρεμα. Σάρα μου, τι έπαθες? Ζαλίστηκα. Μπορούμε να κάτσουμε λίγο? Φυσικά, έλα. Δεν μπορώ να ερμηνεύσω καλά. Πες να βρω καμιά ίωση. Είσαι και λίγο οχρή. Νομίζω πως πριν επιστρέψουμε στο σπίτι, πιστεύω πως δεν θα γλιτώσεις το κρεβάτωμα.
παιδιά, τα μάθατε για τη Σάρα. Τι έγινε? Λιποθύμησε και την πήγα στο νοσοκομείο για εξετάσεις. Φοβούμαι να μην είναι κάτι σοβαρό. Και πάλι η κυβέρνηση θα πληρώσει. Αυτό που είπες δεν ήταν καθόλου καλό. Αυτοί δεν θέλουν καλοσύνες, θέλουν απέλαση. Έλα, Σάρα μου. Τι γίνεται, όλα καλά? Προσπαθώ εδώ και ώρες να επικοινωνήσω μαζί σου. Τι συμβαίνει? Ήθελα να έρθω να σε δω, αλλά μας είπαν πως δεν επιτρέπονται επισκέψεις. Είναι σοβαρό? Με ανησυχείς? Πες μου, τι συμβαίνει? Τι λες? Δεν είναι δυνατόν. Μέχρι θες σου μια χαρά. Μην ανησυχείς. Όλα θα πάνε καλά. Δεν φαντάζεσαι με αυτό το φόρεμα. Άκουσε μια εκείνη μοντέλα, τη Σάρα. Όλοι αυτοί μιλάνε σήμερα. Τόσο ζωντανός άνθρωπος και... Είμαι συμβατή. και τόσο ξεχωριστός. Δεν ακούς τι σου λέω. Είμαι συμβατή. Δεν καταλαβαίνω. Συμβατή. Με ειδοποίησαν από το Καραϊσκάκιο ίδρυμα πριν από λίγο. Βασικά μίλησα με τον πατέρα μου. Είχα δώσει δείγμα αίματος πέρσι που είχε αρρωστήσει ο ξαδερφός μου Αλέξης και με θέλουν να πάω στη Λευκοσία. Εννοείς που είσαι συμβατή με τη Σάρα. Μήπως είναι άλλη περίπτωση. Από το Καραϊσκάκιο είπα στον πατέρα μου πως είναι για μια περίπτωση στην ηλικία που διαγνώστηκε χθες. Πως είναι άμεση ανάγκη. Είναι η Σάρα. Πώς νιώθεις? Πώς να νιώθω? Χάλια. Από τη μία κάτι μέσα μου λέει πως πρέπει να τη βοηθήσω. Από την άλλη έχουν συμβεί τόσα. Έχω πει τόσα για αυτή. Είμαι διχασμένη. Κοίτα, πιστεύω πως πρέπει να δώσεις το μουσείο. Παρόλο που είναι διαφορετική από εσένα, δεν πάβει να είναι μια ανθρώπινη ζωή που μπορείς να σώσεις. Όσο και αν δεν την πας σκέψου, είναι μια 16χρονη σαν εσένα που έχει ολόκληρη ζωή μπροστά της. Και εξαρτάται από εσένα. Είσαι η τελευταία της ελπίδα. Μάλλον το λες για αστείο. Σιγά μην πέσω στο επίπεδό της. Αυτοί δεν θέλουν καλοσύνες, θέλουν απέλαση. Ευτυχώς είμαι πλέον καλά. Ανάρωσα πλήρως και έχω ήδη επιστρέψει στο σχολείο. Αχ, πόσο πεθύμησα τη Ράνια. Αλλά ακόμα και τη Χριστίνα. Κατά βάθος ξέρω πως είναι καλή κοπέλα και νοιάζεται. Κατά την ανάρρωσή μου, με έπαιρνε συνεχώς τηλέφωνο να δει πως είμαι. Ποια? Η Χριστίνα. Hang a shine